Προς την ήρε μαλάκα. Καλησπέρα. Vlog απάντηση στην πρώτη προσπάθεια Παντελή. Να σπάσει το μπουκάλι το πάγο του μπουκαλιού. Καταρχάς Παντελή πρέπει να πιάνεις καλά το μπουκάλι, εντάξει. Το πρώτο βήμα. Δες λίγο πάνω. Το δεύτερο πρέπει να είναι μέχρι πάνω το νερό γεμάτο. Σχεδόν γεμάτο. Halfway the neck. Halfway the neck. Έχουμε τηρήσει όλα τα steps εδώ πέρα. Πρώτα απ' όλα δες λίγο μέχρι που είναι το νερό. Είναι μέχρι εδώ άμα βλέπεις. Και δες πως το πιάνει δυνατά. Δυνατά. Λοιπόν, Με δύναμη μη φύγει μπουκάλι. Θα γίνει μαλακία. Κάτσε κανένα άκρη. Έλα Ιγκούρ. Απομακρυνόμαστε εμείς. Δεν νομίζω να γίνει. Παραλίγο. Πολλές επιτυχημένες προσπάθειες. Άντε γεια. άντε γεια. This is how we do, motherfucker. Σκιάδος Έτσι, σκιάδο μόνο, έτσι ρε. This is, Άντε γεια. this is it, motherfucker. Δεν μαθαίνεις. Κάνε μας πλάνο.